Για να μειώσει. Βάζει όλο τα πρόβαρα που είδα στον πάγκο του σπίτι. Το χρόνο όλοι μαζί για περιφερειακό που λέει ο λόγος. Γεια σου κάμεραμαν, το είπατε, το χρόνο ό,τι μπορούμε καλύτερο θα κάνουμε για την ομάδα και για τον τόπο. Αυτό είναι. Το χρόνο όλοι μαζί πάλι θα κάνουμε πιο καλή πορεία. Θα βγούμε στα παράς. Θα βγούμε στα παράς. Έλα, και οι πλάκες μέσα είναι, ναι. Ξαναπες τον Κώστα. Τι είπες Κώστα. Από την μέρα που σταμάτησε ο κάποιος να παίζει στην ομάδα δεν ξαναείδαμε ήττα. Χαρακτήρια σε όλα τα παιδιά. Αρχίζουμε να... Μπράβο. Έτσι να αγωνίζονται πάντα. Άρχις πατάτες λίγο, Συγχαίρω την ομάδα, τα παιδιά. Πρώτα, μετά τον πρόεδρο, το Δημοτικό Συμβούλιο όλο και τον Αλατζά, τον Προποηδή. Μπράβο. Πάμε συγχαρητήρια στον πρόεδρο, τη διοίκηση, τους παίκτες και τον προπονητή που κατάφεραν το ακατόρθωτο. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό που η πορεία που έκανε η Άναξος και θα πρέπει να βοηθήσουμε όλοι μαζί τόσο ώστε να σταθεί με αξιώσεις στην Α κατηγορία και να κερδίσουμε και περιφερειακό. Από εδώ έχουμε Κατσεκάτο, το χαλάς. το νεότερο σχεδόν μέλος της ομάδας μας, το Στράτιο του Γλωτή, που είναι ο πιο εξελίξιμος παίκτης. Ευχόμαστε να τον έχουμε για πολλά χρόνια μαζί μας. Είτε περάσει, το ευχόμαστε να περάσει στις σπουδές του και να γυρίσει και είναι πιο γρήγορα κοντά μας. Μία δήλωση από το Στράτο μας. Η πορεία της ομάδας στα play-off ήταν εκπληκτική. Ο στόχος μας ήταν να περάσουμε στο Α τοπικό, αλλά έτσι μας βγήκε στην πορεία και περάσαμε. Σε ένα από τα νεότερα μέλη μας, τον Γιώργο τον Φραγκούλη, ο οποίος είναι και αυτό ένα μέλος της ομάδος. Έλα Γιώργο. Έχουμε κάνει πορεία στην ομάδα, χρόνο. Να πάμε καλά. Κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια μέχρι που να φτάσουμε. Πιο δυνατά. Και αξίζαμε. Στο τρίτο και συνέχεια μέλος της ομάδας μας, από τους νέους, το Χαλικάρι του Στράτο. Συνεχίζουμε και δεν φοβόμαστε τίποτα. Τι εννοείς δηλαδή, δεν φοβόμαστε τίποτα. Είμαστε όλοι μαζί και τον χρόνο για μια καλύτερη πορεία. Έτσι, μπράβο. Σε ένα από τα παλιότερα μέλη, όχι παλιότερα, το πιο παλιότερο μέλος της ομάδος, τον Δημήτρη τον Βουγιούκα, που ευχόμαστε να είναι πάντα κοντά μας, όσο μπορεί, πιο δυνατά και πιο γερά μαζί μας. Συγχαρητήρια στην ομάδα και πάντα θα είμαστε όλοι μαζί και εγώ ίδιος. Πάντα θα ακολουθώ την ομάδα όπου και να πάσουμε. Έχουμε τον Κώστα τον Καραλή, τον πρώτο σκόρερ της ομάδας μας και τον ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθειά του και για τα γκολ του. Πιο απ' όλα είναι ένα από τα καλύτερα παιδιά που πέρασαν από την ομάδα μας και εύχομαι να συνεχίσει και τον χρόνο μαζί μας. Κώστα. Φέμι, συγγνώμη. Είναι μια νέα ομάδα η οποία έχει πολλές πηγές, έχει πολύ καλούς ανθρώπους και ελπίζω να κάνει μια πολύ καλή χρονιά
στην Α κατηγορία και νομίζω θα την κάνει. Έχουμε να βάλω περισσότερα γκολ. Μακάρι, εντάξει. Μακάρι να είμαστε υγιείς, να παίζουμε και να δούμε. Συνέχεια. Κατευθείαν, μη σταματάς. Τον Ιγνάτιο Σιμινή, ο οποίος και αυτός έχει πολύ μεγάλη προσφορά σαν παίκτης και τώρα σαν νέο μέλος της ομάδας, στο Συμβούλιο, και έχουμε να βοηθήσει από όποια πλευρά μπορεί και να βοηθήσει καλύτερα. Εγώ από την πλευρά μου, σαν παίκτης και μέλος της διοίκησης, θα κάνω τους καλύτερο που μπορώ και από η μεγάλη ομάδα. Πάμε στη συνέχεια σε ένα νέο μέλος, ο οποίος ήρθε τον Ιανουάριο κοντά μας και πιστεύω ότι η προσφορά του ήταν εισάξια με όλα τα παιδιά που είναι εδώ και χρόνια. Δέχτηκε μαζί μας και πιστεύω πάλι να είναι όπως είναι όλα τα παιδιά κοντά μας. Είναι ο Δημήτρης ο Πολυμιάδης, ένας παλιός παίκτης που έχει να πει και τον χρόνο και το ίδιο πάθος που είχαμε φέτος και έχουμε μια καλή πορεία στην Α κατηγορία. Η Φρόσο Υπογείκα είναι τώρα στη συνέχεια. Θα μας πει δύο λόγια, η οποία είναι η μοναδική γυναίκα στο Συμβούλιο που έχει μπει σε τόσα χρόνια της Ανάξου. Την ευχαριστούμε πολύ για την οποιαδήποτε βοήθεια που μας έχει προσφέρει μέχρι τώρα και ευελπιστούμε στη συνέχεια της. Φρόσο, τα λόγια σου. Θέλω να πω συγχαρητήρια στα παιδιά που κατόρθωσαν να φτάσουν σε αυτή τη θέση. Πρέπει να πούμε ένα ευχαριστώ στον πρώην προπονητή, τον κύριο Παγίδα Ιγνάτιο, που βοήθησε πάρα πολύ σε αυτή την προσπάθεια, όπως τον κύριο Απόστολο Αλατζά, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός προπονητής. Σε ηλικία έχουμε τον Γενικό Γραμματεία, τον Κώστα τον Μαμί, θα μας πει δύο λόγια για την ομάδα. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να πω συγχαρητήρια στην ομάδα, στη διοίκηση και στον προπονητή και σε όλους τους οργανισμούς οι οποίοι βοήθησαν για να κάνει η Άναξη σε ένα βήμα παραπάνω, που είναι η άλλη και εύχομαι τον χρόνο να δικαιωθούμε. Που τζάμπα ανεργή κατηγορία. Να δικαιολογήσουμε τον λόγο που ανήκαμε. Και στο τέλος θα πάμε στον Αντιπρόεδρο, τον Χαράλαμπο τον Καραβασίλη, να μας πει δύο λόγια. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους παίκτες που αγωνίστηκαν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς σε όλους τους αγώνες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Ιγνάτη τον Παγίδα, ο οποίος μας έβαλε στο σωστό δρόμο. Παρόλο που μετά για προσωπικούς λόγους αποχώρησε, τον Αποστόλη τον Αλατζά, που πιστεύω ότι ήταν δικό του κατόρθωμα η άνοδος αυτή, και τη διοίκηση. Η διοίκηση για μένα έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Στάθηκε δίπλα στους παίκτες και στον προπονητή. Εύχομαι η ομάδα να πάει τον χρόνο όσο μπορεί καλύτερα και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Τέλος, θα ήθελα να εκφράσω τα βαθιά μου συλληπιτήρια για τις ομάδες που δεν κατόρθωσαν να ανέβουν. Τους εύχομαι όμως καλή επιτυχία για τον χρόνο. Αυτά ήθελα να πω. Θα περάσουμε και αφήσαμε τελευταίο τον πρωτομάστορα όλης της επιτυχίας, τον προπονητή μας τον Αποστόλη τον Αλατζά, να μας πει πώς και τι κατάφερε αυτά τα λόγια. Κώστα, η ομάδα είχε πολύ καλό υλικό. Είχε πολύ καλούς παίχτες οι οποίοι είναι για άλλη κατηγορία, παιδιά που καλά δεν πιστεύαν στον εαυτό τους και αυτό που έπρεπε να γίνει ήταν να πιστέψουν στον εαυτό τους και να αποκτήσουν μια ταυτότητα. Αυτό έγινε, δεν έγινε τίποτα το μαγικό, τίποτα το ακραίο. Πίστεψαν στον εαυτό τους και πέτυχαν αυτά που πέτυχαν. Εγώ έκανα τη δουλειά μου σαν προπονητής, τίποτα άλλο. Ούτε εσύ, ούτε πλήν. Έχω δουλέψει σε δύο ομάδες, τουλάχιστον σε πρώτη κατηγορία και β' κατηγορία, στην Ανεμόντια και στο Μόλιβο.
πιστεύω ότι αυτή τη χρονιά είχα το καλύτερο υλικό από όλες αυτές τις ομάδες που στην Ανεμότη είχα παίχτες άλλης κατηγορίας, επαγγελματίες. Το υλικό ήθελε δούλεμα και αυτό το δούλεμα έγινε στον βαθμό που μπορούσε να γίνει την τελευταία στιγμή, ας πούμε, και πετύχαμε αυτό που πετύχαμε. Αξίζω συγχαρητήρια λοιπόν στους παίχτες και στην διοίκηση. Τίποτα. Εγώ έκανα τη δουλειά μου σαν επαγγελματίας. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Ευχαριστώ πολύ. Τελευταίος, αφήσαμε τον απλό τον κόσμο, τον φύλαθλο κόσμο, ο οποίος μας βοηθάει καλύτερα από ό,τι μπορούσαμε να βοηθήσουμε εμείς στην ομάδα. Ο Ανέστος Σιμιγή, σαν φύλαθλο, έχουμε τα συγχαρητήρια πολύ. Μας πάρα πολύ ομάδα, το προπονητή μας, τα παιδιά όλα, χαίρομαι, ειλικρινά, πάντα επιτυχίες. Ο μέλος του Συμβουλίου και νυν φύλαθλος, Λευτέρης Στασής. Και από τα πρώτα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ομάδας. Πριν από λίγο με τον Δημήτρη τον Βουγιούκα το υπενθύμησα ότι πριν από 11 χρόνια που ξεκινήσαμε την ομάδα δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι η ομάδα θα έφτασε στο το επίπεδο. Πέρα από αυτό θα θέλω να στείλω και ένα μήνυμα ότι κάποιοι θα πρέπει να αφήσουν έξω την πολιτική από την ομάδα. Έξω την πολιτική από την ομάδα. Και ας το καταλάβουν καλά, η ομάδα δεν είναι αντικείμενο κανενός πολιτευόμενο. Ευχαριστώ πολύ. Ένα ενεργό μέλος, ακόμη ένα ενεργό μέλος. Φύλαθλο μέλος, αλλά το αισθάνομαι ενεργό, θα μας πει λίγο. Εδώ, κοντά μας είμαστε, κοντά, εδώ όλοι, στην Άλφα τοπική. Ερχόμαστε. Έξω τα πολιτικά. Πού πήγαν τα πολιτικά, δεν έσω τα πάντα. Η παρέα είναι εδώ, φύλαθλοι. Εγώ παραδέχομαι εδώ τον πρόεδρο. Είμαστε φίλαθλοι γιατί σαν άξο και ο Παναγιώτης είναι της Καλογής και της Ράμος. Τώρα θέλουμε βοήθεια στην ομάδα. Θέλουμε βοήθεια στην ομάδα. Βοήθεια. Από εδώ έχουμε το Παναγιώτη το Μιχαλάκη, ο οποίος προσφέρει αυτό το τραπέζι σήμερα στην ομάδα για τη μεγάλη επιτυχία που κατάφερε να ανεβεί στην Άλφα τοπική, να έχει το λόγο ίδιος. Παιδιά, να είστε πάντα καλά, είστε ανώτερα και πάντα επιτυχίες. Αντιπρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου. Τελευταίο αφήσαμε το τοπικό σύμβολο αντιπρόεδρο του Τοπικού Συμβουλίου, τον Βασίλη του Μαργαρίτη, που θα μας κάνει μια δήλωση για την ομάδα και ό,τι επιθυμεί. Λοιπόν, τα συγχαρητήρια και όλα αυτά τα έχω πει. Απλώς θέλω να κάνω μια δήλωση για τον προπονητή. Έχω πληροφορίες ότι έχει προτάσει από μεγάλες ομάδες. Αλλά παρόλα αυτά πιστεύω ότι θα παραμείνει στην Άναξο.